εξέλιξη βρίσκεται μέχρι και αυτή την ώρα το πανελλαδικό παναπηρικό συλλαλητήριο, το οποίο πραγματοποιεί η Εθνική Συνομοσπονδία Ατόμων με αναπηρία. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με αυτά που γίνονται αυτή τη στιγμή. Καθώς με πορεία τα μέλη της Συνομοσπονδίας έφτασαν εδώ, έξω από το Υπουργείο Οικονομικών, το Προεδρείο της Συνομοσπονδίας πριν από λίγη ώρα μπήκε στο εσωτερικό του Υπουργείου προκειμένου να συναντηθεί με την ηγεσία του Υπουργείου. Όπως μας είπε ο πρόεδρος της Συνομοσπονδίας, ο κ. Τουρνάρας δέχτηκε προσωπικά να τους δει. Ήρθαν εδώ πέρα να διαμαρτυρηθούν και να ζητήσουν από τον κύριο Τουρνάρα να εξαιρεθούν από τον ενιαίο φόρο ακινήτων. Το συλλαλητήριο ξεκίνησε γύρω στις 10 η ώρα το πρωί έξω από το Υπουργείο Εργασίας. Να πούμε ότι νωρίτερα το Προεδρείο της Συνομοσπονδίας είχε συνάντηση και με τον Αντιπρόεδρο της Κυβέρνησης, τον κύριο Βενιζέλο, ο οποίος κινήθηκε θετικά απέναντί τους. Δηλαδή, τους είπε ότι θα αναλάβει η πρωτοβουλία για τη συνάντηση του Προεδρείου της Εθνικής Συνομοσπονδίας Ατόμων με αναπηρία με τον Πρωθυπουργό. Παρουσία του κύριου Βενιζέλου, ότι θα τοποθετηθεί υτη μη διακοπή του ΕΚΑΣ και επίσης κινήθηκε θετικά για τα υπόλοιπα αιτήματα των ατόμων με αναπηρία. Στη συνέχεια συναντήθηκαν με τον κύριο Γκεγέροβλου, συναντήθηκαν με τον κύριο Κογκόρη, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Εργασίας, όπου και αυτός κινήθηκε θετικά απέναντι στα αιτήματά τους. Να πούμε ότι τους είπε ότι στις αρχές της επόμενης εβδομάδας θα τους δώσει το νομοσχέδιο, ας πούμε, σύμφωνα με το οποίο θα απλοποιείται η διαδικασία για να βγάλει κάποιος ανασφάλιστος βιβλιάριο. Επίσης θα ανακοινώσει τη διάταξη για παράταση της μη διακοπής της σύνταξης λόγω των προβλημάτων που αντιμετωπίζουν τα ΕΚΠΑ, και επίσης κινήθηκε και αυτοθετικά απέναντι στα αιτήματα των ατόμων με αναπηρία, τα οποία είναι πολλά οικονομικά και κυρίως φορολογικά, Εύα.